Μάθημα 1. Έχετε πάει στο κοντινό πάρκο? Έχετε πάει στο κοντινό πάρκο? Όχι. Όχι ακόμα. Είναι όμορφο. Έχω ακούσει ότι είναι εκπληκτικό, με καταπράσινο-πράσινο και πολύχρωμα λουλούδια. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Ανυπομονώ να επισκεφτώ και να γνωρίσω την ομορφιά του. Έχω δει μερικές φωτογραφίες και μοιάζει με μια ειρηνική όαση. Αυτό ακριβώς χρειάζομαι. Ένα ήσυχο μέρος για να χαλαρώσετε και να χαλαρώσετε. Έχω ακούσει ότι υπάρχει μια λίμνη στο πάρκο. Φανταστείτε τις γαλήνιες απόψεις. Αυτό είναι ακόμα πιο δελεαστικό. Θα μπορούσαμε να κάνουμε ένα πικνίκ δίπλα στη λίμνη. Θα ήταν υπέροχο να περάσετε ένα ηλιόλουστο απόγευμα περιτριγυρισμένο από τη φύση. Απολύτως. Θα μπορούσαμε να κάνουμε μια χαλαρή βόλτα και να απολαύσουμε τη γαλήνια ατμόσφαιρα. Ας κάνουμε σχέδια για να πάμε εκεί σύντομα και να απολαύσουμε τη φυσική ομορφιά του. Είμαι έτοιμος. Ήρθε η ώρα να ανακαλύψετε τα θαύματα του κοντινού πάρκου. Ανυπομονώ να το εξερευνήσω μαζί σου, Άννα. Θα είναι καταπληκτικό. Μάθημα 2. Μπορείτε να προτείνετε τουριστικά αξιοθέατα. Λοιπόν, μπορείτε να προτείνετε τουριστικά αξιοθέατα προσβάσιμα με τα μέσα μαζικής μεταφοράς. Βεβαίως. Τι θα λέγατε να επισκεφθείτε το τοπικό μουσείο στο κέντρο της πόλης? Αυτό ακούγεται ενδιαφέρον. Τι μπορούμε να περιμένουμε να δούμε εκεί? Το μουσείο διαθέτει μια συλλογή τέχνης, ιστορικά αντικείμενα και διαδραστικά εκθέματα. Αυτό ακούγεται σαν ένας πολύ καλός τρόπος για να μάθετε για τον τοπικό πολιτισμό και την ιστορία. Απολύτως. Μια άλλη επιλογή είναι το όμορφο πάρκο κοντά στο κέντρο της πόλης. Μου αρέσει να περνάω χρόνο στη φύση. Ποιες δραστηριότητες είναι διαθέσιμες εκεί? Μπορείτε να κάνετε μια χαλαρή βόλτα, να κάνετε ένα πικνίκ ή ακόμα και να νοικιάσετε ένα ποδήλατο για να εξερευνήσετε το πάρκο. Αυτό ακούγεται σαν ένας τέλειος τρόπος για να χαλαρώσετε και να απολαύσετε την ύπαιθρο. Σίγουρα. Τέλος, υπάρχει μια δημοφιλής άποψη που προσφέρει μια εκπληκτική πανοραμική θέα στην πόλη. Πάντα είμαι έτοιμος για εκπληκτική θέα. Πώς μπορούμε να φτάσουμε εκεί? Μπορείτε να πάρετε ένα λεωφορείο και στη συνέχεια μια σύντομη πεζοπορία για να φτάσετε στο σημείο θέασης. Αυτό ακούγεται εφικτό. Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω την πόλη από ένα τόσο πλεονεκτικό σημείο. Χαίρομαι που ενδιαφέρεστε. Αυτά τα αξιοθέατα θα σας προσφέρουν μια αξέχαστη εμπειρία. Σας ευχαριστώ για τις συστάσεις, Άννα. Ανυπομονώ να τα εξερευνήσω. Είσαι ευπρόσδεκτος, Τζον. Απολαύστε το χρόνο σας εξερευνώντας την πόλη. Μάθημα 3. Πρέπει να συζητήσουμε την εκστρατεία μας. Γεια Άννα. Πρέπει να συζητήσουμε την εκστρατεία μας. Η έρευνά μας δείχνει ότι πρέπει να προσεγγίσει νέους επαγγελματίες. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Πώς μπορούμε να προσαρμόσουμε την εκστρατεία ώστε να τους προσελκύσει? Μπορούμε να επικεντρωθούμε στην προβολή των πλεονεκτημάτων του προϊόντος μας για την ανάπτυξη της σταδιοδρομίας τους. Καλή ιδέα. Θα πρέπει να τονίσουμε πως το προϊόν μας μπορεί να βελτιώσει την επαγγελματική του ζωή. Ακριβώς. Μπορούμε επίσης να χρησιμοποιήσουμε πλατφόρμες κοινωνικών μέσων που είναι δημοφιλείς μεταξύ των νέων επαγγελματιών. Αυτός είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να προσεγγίσετε ένα ευρύτερο κοινό. Ποιες άλλες στρατηγικές μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε? Μπορούμε να συνεργαστούμε με influencers που έχουν ισχυρό κοινό μεταξύ νέων επαγγελματιών. Εξαιρετική πρόταση. Η υποστήριξή τους μπορεί να επηρεάσει σημαντικά την επιτυχία της καμπάνιας μας. Επιπλέον, μπορούμε να προσφέρουμε ειδικές εκπτώσεις ή κίνητρα αποκλειστικά για νέους επαγγελματίες. Αυτός είναι ένας έξυπνος τρόπος για να δημιουργήσετε μια αίσθηση αποκλειστικότητας και να προσελκύσετε την προσοχή τους. Συμφωνώ.
Θα πρέπει επίσης να επικεντρωθούμε στη δημιουργία ελκυστικού και οπτικά ελκυστικού περιεχομένου. Απολύτως. Τα εντυπωσιακά γραφικά και τα συνοπτικά μηνύματα θα τραβήξουν το ενδιαφέρον τους. Και ας μην ξεχνάμε τη δύναμη των μαρτυριών από ικανοποιημένους νέους επαγγελματίες πελάτες. Αληθινή. Οι θετικές κριτικές και οι ιστορίες επιτυχίας θα δημιουργήσουν εμπιστοσύνη και αξιοπιστία. Συνολικά, στοχεύοντας αποτελεσματικά τους νέους επαγγελματίες, η καμπάνια μας θα έχει περισσότερες πιθανότητες επιτυχίας. Είμαι βέβαιος ότι οι στρατηγικές μας θα έχουν απήχηση μαζί τους. Ας ξεκινήσουμε. Οπωσδήποτε. Ας εφαρμόσουμε αυτές τις ιδέες και ας παρακολουθήσουμε την πρόοδο της εκστρατείας. Ακούγεται σαν σχέδιο. Μαζί, μπορούμε να κάνουμε αυτή την καμπάνια μεγάλη επιτυχία. Μάθημα 4. Μπορεί να ξοδέψουμε πάρα πολλά για διαμονή κατά τη διάρκεια του ταξιδιού μας. Ανησυχώ ότι μπορεί να ξοδέψουμε πάρα πολλά για διαμονή κατά τη διάρκεια του ταξιδιού μας. Καταλαβαίνω. Έχετε εξετάσει τις τιμές των καταλυμάτων. Ναι, έχω περιηγηθεί στο διαδίκτυο και τα περισσότερα από αυτά φαίνονται σε λογικές τιμές. Χαίρομαι που το ξέρουμε. Είναι σημαντικό να βρεθεί μια ισορροπία μεταξύ άνεσης και προσιτής τιμής. Απολύτως. Δεν θέλω να συμβιβαστώ με την ποιότητα, αλλά θέλω επίσης να παραμείνω στον προϋπολογισμό μας. Συμφωνώ. Μπορούμε να αναζητήσουμε καταλύματα που προσφέρουν καλή σχέση ποιότητας-τιμής. Ίσως μπορούμε να εξετάσουμε το ενδεχόμενο να κλείσουμε ένα δωμάτιο σε έναν ξενώνα ή σε ένα bed and breakfast. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Τέτοια καταλύματα προσφέρουν συχνά μια ζεστή και φιλική προς τον προϋπολογισμό εμπειρία. Θα ήταν καλό να υποστηρίξουμε και τις τοπικές επιχειρήσεις. Οπωσδήποτε. Μπορούμε επίσης να ελέγξουμε για τυχόν τρέχουσες προσφορές ή εκπτώσεις. Ναι, η παρακολούθηση των προσφορών μπορεί να μας βοηθήσει να εξοικονομήσουμε χρήματα. Μια άλλη επιλογή είναι να εξετάσετε το ενδεχόμενο να μείνετε λίγο έξω από το κέντρο της πόλης όπου οι τιμές μπορεί να είναι χαμηλότερες. Αυτό αξίζει να εξεταστεί, ειδικά αν οι δημόσιες συγκοινωνίες είναι εύκολα προσβάσιμες. Ακριβώς. Μπορούμε να σταθμίσουμε τα πλεονεκτήματα και τα μειονεκτήματα κάθε επιλογής πριν λάβουμε μια απόφαση. Συμφωνώ. Λαμβάνοντας υπόψη τα έξοδα διαμονής μας, μπορούμε να έχουμε ένα πιο φιλικό προς τον προϋπολογισμό ταξίδι συνολικά. Χαίρομαι που είμαστε στην ίδια σελίδα. Ας βρούμε ένα άνετο και προσιτό μέρος για να μείνετε. Ακούγεται σαν σχέδιο. Μαζί, μπορούμε να κάνουμε σοφές επιλογές και να απολαύσουμε το ταξίδι μας χωρίς υπερβολικές δαπάνες. Μάθημα 5. Ποιος είναι ο προϋπολογισμός σας? Τέλεια. Έχουμε διαφορετικές επιλογές. Ποιος είναι ο προϋπολογισμός σας? Έχω κατά νου έναν μέτριο προϋπολογισμό. Θέλω να εξισορροπήσω την προσιτή τιμή και την ποιότητα. Αυτό ακούγεται λογικό. Μπορούμε να βρούμε κάτι μέσα σε αυτό το εύρος. Τι λες για σένα? Ποιος είναι ο προϋπολογισμός σας? Έχω ελαφρώς υψηλότερο προϋπολογισμό, αλλά είμαι επίσης ανοιχτός στο να εξετάσω οικονομικά αποδοτικές επιλογές. Ακριβώς. Είναι σημαντικό να βρούμε καταλύματα που να ανταποκρίνονται στις οικονομικές μας ανάγκες. Συμφωνώ. Λαμβάνοντας υπόψη τους προϋπολογισμούς μας, μπορούμε να λάβουμε μια καλά ενημερωμένη απόφαση. Μπορούμε επίσης να αναζητήσουμε τυχόν ειδικές προσφορές ή εκπτώσεις διαθέσιμες. Ναι, η προσοχή των προωθήσεων μπορεί να μας βοηθήσει να εξοικονομήσουμε χρήματα. Επιπλέον, μπορούμε να εξετάσουμε το ενδεχόμενο να μοιραστούμε καταλύματα για να κατανείμουμε το κόστος. Αυτή είναι μια έξυπνη ιδέα. Η κατανομή των εξόδων θα ήταν επωφελής και για τους δύο. Οπωσδήποτε. Μπορούμε να εξερευνήσουμε διαφορετικούς τύπους καταλυμάτων που ταιριάζουν στους προϋπολογισμούς μας.
Ας κάνουμε μια λίστα με πιθανές επιλογές και να τις συγκρίνουμε με βάση την τιμή και τις ανέσεις. Ακούγεται σαν σχέδιο. Έχοντας κατά νου τους προϋπολογισμούς μας, μπορούμε να βρούμε το ιδανικό μέρος για να μείνετε. Είμαι ενθουσιασμένος που βρίσκω ένα υπέροχο κατάλημα εντός του προϋπολογισμού μας. Ας αρχίσουμε να ερευνούμε. Συμφωνώ. Θα βρούμε την τέλεια ισορροπία μεταξύ προσιτότητας και άνεσης. Μάθημα 6. Πάντα δυσκολεύομαι να βρω χρόνο για αυτό. Πάντα δυσκολεύομαι να βρω χρόνο για αυτό. Οποιεσδήποτε προτάσεις. Καταλαβαίνω. Η έβρεση χρόνου μπορεί να είναι δύσκολη. Έχετε δοκιμάσει να ορίσετε ένα πρόγραμμα? Δεν ήμουν συνεπής με τον προγραμματισμό. Πώς μπορώ να το κάνω να λειτουργήσει? Ξεκινήστε εντοπίζοντας τις τσέπες ελεύθερου χρόνου στην καθημερινή σας ρουτίνα. Αυτό είναι ένα καλό σημείο. Θα σημειώσω πότε θα έχω κάποιο διάλειμμα. Στη συνέχεια, κατανείμετε συγκεκριμένες χρονικές περιόδους για τη δραστηριότητα που θέλετε να δώσετε προτεραιότητα. Λοιπόν, πρέπει να αποκλείσω τον αφιερωμένο χρόνο για αυτό στο πρόγραμμά μου. Ναι, αντιμετωπίστε το ως ένα σημαντικό ραντεβού με τον εαυτό σας. Αυτό βγάζει νόημα. Είναι σαν να δεσμεύεστε να δώσετε προτεραιότητα σε αυτήν τη δραστηριότητα. Ακριβώς. Επίσης, σκεφτείτε να το χωρίσετε σε μικρότερα, διαχειρίσιμα κομμάτια. Με αυτόν τον τρόπο, δεν θα αισθάνομαι συντριπτικό και πιο εφικτό να ταιριάζει στην ημέρα μου. Απολύτως. Και θυμηθείτε, είναι εντάξει να ξεκινήσετε με μικρότερες διάρκειες και να αυξήσετε σταδιακά. Αυτό αφαιρεί κάποια πίεση. Μπορώ να αυξήσω τη συνοχή μου με την πάροδο του χρόνου. Επιπλέον, βρείτε τρόπους για να ενσωματώσετε τη δραστηριότητα στην υπάρχουσα ρουτίνα σας. Αυτή είναι μια καλή ιδέα. Ίσως μπορώ να το συνδυάσω με κάτι που ήδη κάνω τακτικά. Ναι, με αυτόν τον τρόπο γίνεται ευκολότερο να γίνει συνήθεια. Εκτιμώ αυτές τις προτάσεις, Άννα. Θα τους δοκιμάσω και θα δω πώς λειτουργεί. Είσαι ευπρόσδεκτος, Τζον. Πιστεύω ότι η έβρεση του χρόνου θα γίνει πιο διαχειρίσιμη με αυτές τις στρατηγικές. Νιώθω κίνητρο. Σας ευχαριστούμε για τη βοήθεια και την καθοδήγησή σας. Οποιαδήποτε στιγμή, Τζον. Είμαι εδώ για να σας υποστηρίξω στο να βρείτε αυτόν τον χρόνο για ομικρόν με τόνο. Τι έχει σημασία για εσάς? Μάθημα 7. Έχετε έτοιμο το διαβατήριο και τη βίζα σας? Έχετε έτοιμο το διαβατήριο και τη βίζα σας? Ναι, φρόντισα να ανανεώσω το διαβατήριο μου πολύ νωρίτερα. Καλή σκέψη. Πρέπει να ελέγξω αν το διαβατήριο μου εξακολουθεί να ισχύει. Φροντίστε να το κάνετε σύντομα. Δεν θέλουμε εκπλήξεις της τελευταίας στιγμής. Απολύτως. Θα το ελέγξω και θα το ανανεώσω αν χρειαστεί. Και τι γίνεται με τη βίζα σας? Έχετε εξετάσει τις απαιτήσεις? Όχι ακόμα. Δεν είμαι σίγουρος αν χρειάζομαι βίζα για τον προορισμό μας. Είναι σημαντικό να μάθουμε. Ας ερευνήσουμε μαζί τις απαιτήσεις θεώρησης. Ακούγεται σαν σχέδιο. Θα συγκεντρώσω όλες τις απαραίτητες πληροφορίες. Ανάλογα με τον προορισμό, ίσως χρειαστεί να υποβάλουμε αίτηση για βίζα εκ των προτέρων. Θα κάνω μια σημείωση για να ξεκινήσω τη διαδικασία αίτησης θεώρησης εάν χρειαστεί. Μην ξεχάσετε να ελέγξετε το χρόνο επεξεργασίας και τυχόν απαιτούμενα δικαιολογητικά. Θα φροντίσω να συγκεντρώσω όλα τα απαραίτητα έγγραφα εκ των προτέρων. Τέλεια! Η προετοιμασία με τα διαβατήρια και τις βίζες μας θα μας δώσει ηρεμία. Πράγματι, είναι ένα σημαντικό βήμα για την εξασφάλιση ενός ομαλού ταξιδιού. Μόλις τακτοποιήσουμε όλα τα έγγραφα, μπορούμε να επικεντρωθούμε στην απόλαυση του ταξιδιού μας. Ανυπομονώ για αυτό.
Ευχαριστώ που μου υπενθύμησες για το διαβατήριο και τη βίζα. Είσαι ευπρόσδεκτος, Τζον. Ας παραμείνουμε οργανωμένοι και να ετοιμάσουμε τα πάντα για την περιπέτειά μας. Μάθημα 8. Έχετε αρχίσει να ψάχνετε για διαμέρισμα ακόμα? Έχετε αρχίσει να ψάχνετε για διαμέρισμα? Ναι, μόλις ξεκίνησα. Είναι αρκετά συναρπαστικό. Αυτό είναι υπέροχο. Οποιαδήποτε συγκεκριμένη περιοχή σας ενδιαφέρει? Σκέφτομαι μερικές γειτονιές κοντά στο χώρο εργασίας μου. Καλή ιδέα. Τι γίνεται με το μέγεθος του διαμερίσματος? Ψάχνετε για κάτι ευρύχωρο? Προτιμώ ένα άνετο μέρος, τίποτα πολύ μεγάλο. Κατανοητό. Και τι γίνεται με τον προϋπολογισμό? Έχετε θέσει ένα όριο? Ναι, έχω έναν προϋπολογισμό στο μυαλό μου. Δεν θέλω να ξοδέψω υπερβολικά. Αυτό είναι έξυπνο. Είναι σημαντικό να είσαι οικονομικά υπεύθυνος. Απολύτως. Θέλω να βρω ένα μέρος που να ταιριάζει στις ανάγκες μου χωρίς να σπάσω τα χρήματα. Συμφωνώ απόλυτα. Πάρτε το χρόνο σας και εξερευνήστε διαφορετικές επιλογές. Θα βρείτε το τέλειο διαμέρισμα. Ευχαριστώ. Θα συνεχίσω να ψάχνω και ελπίζω να βρω το ιδανικό σπίτι μου σύντομα. Καλή τύχη με το κυνήγι διαμερίσματός σας. Ενημερώστε με αν χρειάζεστε βοήθεια. Ευχαριστώ, Τζον. Εκτιμώ την υποστήριξή σας. Μάθημα 9. Τι θα λέγατε να πάρετε ταξί από εδώ? Τι θα λέγατε να πάρετε ταξί από εδώ? Ακούγεται σαν καλή ιδέα, Τζον. Θα μας έσωζε από το να περπατήσουμε μέχρι τον κεντρικό δρόμο. Ακριβώς, Άννα. Είναι πιο βολικό, ειδικά αν έχουμε βαριές τσάντες ή αν ο καιρός δεν είναι ευνοϊκός. Συμφωνώ. Ας αναζητήσουμε μια στάση ταξί ή ένα κοντινό σημείο όπου τα ταξί συνήθως παραλαμβάνουν τους επιβάτες. Βλέπω ένα εκεί πέρα, Άννα. Ας πάμε προς αυτή την κατεύθυνση. Τέλεια. Τζον, μπορούμε να περιμένουμε εκεί και να στείλουμε σήμα για ταξί όταν φτάσει κάποιος. Δεν πρέπει να πάρει πολύ χρόνο, δεδομένου ότι είμαστε σε μια πολυσύχναστη περιοχή. Ας ελπίσουμε ότι θα υπάρχουν διαθέσιμα ταξί. Αν όχι, μπορούμε να εξετάσουμε άλλες επιλογές μεταφοράς. Αυτό είναι αλήθεια, Άννα. Μπορούμε να εξερευνήσουμε υπηρεσίες κοινής χρήσης ή δημόσιες συγκοινωνίες εάν είναι απαραίτητο. Ας προσέξουμε για τυχόν ταξί που πλησιάζουν ενώ περιμένουμε. Σίγουρα, Άννα. Δεν θέλουμε να χάσουμε ένα αν είναι διαθέσιμο. Κοίτα. Βλέπω ένα ταξί να πλησιάζει. Ας κουνήσουμε τα χέρια μας για να τραβήξουμε την προσοχή του οδηγού. Τέλειος συγχρονισμός, Άννα. Ας σιγουρευτούμε ότι ο οδηγός μας βλέπει και σταματά. Το ταξί σταματάει. Ας μπούμε γρήγορα μέσα. Μετά από σένα, Άννα. Θα σε ακολουθήσω στο ταξί. Ευχαριστώ, Τζον. Ας δώσουμε στον οδηγό τον προορισμό μας και απολαύστε μια άνετη βόλτα. Συμφωνώ, Άννα. Τώρα μπορούμε να χαλαρώσουμε και να αφήσουμε το ταξί να μας πάει εκεί που πρέπει να πάμε. Μάθημα 10. Η σωματική δραστηριότητα όλη την ημέρα μπορεί να κάνει μια πραγματική διαφορά. Άννα, η σωματική δραστηριότητα όλη την ημέρα μπορεί να κάνει μια πραγματική διαφορά. Έχεις δίκιο, Τζον. Δεν πρέπει να υποτιμώ τον αντίκτυπο που μπορεί να έχει στην ευημερία μας. Απολύτως. Ενισχύει την ενέργεια, βελτιώνει τη διάθεση και βοηθά στη διατήρηση ενός υγιούς βάρους. Συμφωνώ. Πρέπει να βρούμε δραστηριότητες που απολαμβάνουμε και να τις κάνουμε τακτικό μέρος της ημέρας μας. Η λήψη μικρών βημάτων όπως το περπάτημα,
Η χρήση σκάλων ή η εκτέλεση τεντομάτων μπορεί να προσθέσει. Οπωσδήποτε. Κάθε μικρό κομμάτι μετράει και δεν πρέπει να νικήσουμε τον εαυτό μας αν δεν μπορούμε να κάνουμε έντονες προπονήσεις. Έχεις δίκιο, Άννα. Δεν πρέπει να αισθανόμαστε ένοχοι. Πρόκειται για μια ισορροπημένη προοπτική. Ευχαριστώ που μου το υπενθύμησες, Τζον. Θα επικεντρωθώ σε αυτό που λειτουργεί για μένα και τον τρόπο ζωής μου. Αυτή είναι μια υγιής προσέγγιση, Άννα. Βρείτε χαρά στη σωματική δραστηριότητα και διατηρήστε μια βιώσιμη ρουτίνα. Θα το κάνω, Τζον. Πρόκειται για την ενίσχυση της ευημερίας, όχι την άσκηση πίεσης ή ενοχή στον εαυτό μας. Ακριβώς, Άννα. Τα μικρά βήματα οδηγούν σε θετικές αλλαγές. Φροντίστε τον εαυτό σας και απολαύστε τη διαδικασία. Μάθημα 11. Η παρουσία μας στο διαδίκτυο γίνεται όλο και πιο σημαντική στις μέρες μας. Ακούγεται ενδιαφέρον, Άννα. Τι έχεις στο μυαλό σου? Λοιπόν, έχω παρατηρήσει ότι η παρουσία μας στο διαδίκτυο έχει γίνει όλο και πιο σημαντική στις μέρες μας. Έχεις δίκιο, Άννα. Με την άνοδο των κοινωνικών μέσων και των ψηφιακών πλατφορμών, είναι ζωτικής σημασίας να διαχειριστούμε την εικόνα μας στο διαδίκτυο. Ακριβώς. Η διαδικτυακή μας παρουσία μπορεί να επηρεάσει την προσωπική και επαγγελματική μας ζωή με διάφορους τρόπους. Αυτό είναι αλήθεια. Μπορεί να επηρεάσει τις ευκαιρίες εργασίας, τη δικτύωση, ακόμη και τις προσωπικές σχέσεις. Σκεφτόμουν πώς μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε την παρουσία μας στο διαδίκτυο προς όφελός μας. Ωραία ιδέα, Άννα. Είναι σημαντικό να επιμεληθείτε μια θετική και αυθεντική διαδικτυακή εικόνα. Πιστεύω ότι πρέπει να επιδιώξουμε μια ισορροπία μεταξύ της κοινής χρήσης των επιτευγμάτων μας και της διατήρησης της ιδιωτικής ζωής. Απολύτως. Το να προσέχουμε τι δημοσιεύουμε και να αλληλεπιδράμε θετικά με άλλους μπορεί να κάνει τη διαφορά. Πιστεύω επίσης ότι είναι σημαντικό να ενημερώνεστε για τις ρυθμίσεις απορρίτου και να είστε προσεκτικοί σχετικά με το τι μοιραζόμαστε. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο, Άννα. Η προστασία των προσωπικών μας πληροφοριών είναι ζωτική σημασία στη ψηφιακή εποχή. Έχοντας επίγνωση της διαδικτυακής μας παρουσίας, μπορούμε να χτίσουμε μια ισχυρή και επαγγελματική εικόνα. Είναι μια συνεχής διαδικασία, αλλά με τη σωστή προσέγγιση, μπορούμε να κάνουμε την παρουσία μας στο διαδίκτυο να λειτουργεί για εμάς. Αυτός είναι ο στόχος, Τζον. Ας αξιοποιήσουμε τη δύναμη του διαδικτύου για να δημιουργήσουμε θετικό αντίκτυπο στη ζωή μας. Είμαι σύμφωνος με αυτό, Άννα. Ας είμαστε σκόπιμοι για την παρουσία μας στο διαδίκτυο και ας την κάνουμε να λειτουργήσει υπέρ μας. Μάθημα 12. Βρήκα αυτό το νέο καφέ στην πόλη. Άννα, βρήκα ένα καινούριο καφέ στην πόλη. Η ατμόσφαιρα είναι τέλεια και ο καφές είναι καταπληκτικός. Ακούγεται υπέροχο, Τζον. Είναι ανοιχτό και τα Σαββατοκύριακα. Όχι, φοβάμαι ότι είναι ανοιχτό μόνο από Δευτέρα έως Παρασκευή. Είναι ένα καφενείο της εβδομάδας. Ω, αυτό είναι κρίμα. Ήλπιζα να το επισκεφτώ τα Σαββατοκύριακα. Καταλαβαίνω, Άννα. Μπορούμε ακόμα να προγραμματίσουμε μια εκδρομή την εβδομάδα εκεί. Θα είναι ένα ωραίο διάλειμμα από τη ρουτίνα μας. Έχεις δίκιο, Τζον. Θα μπορούσε να είναι μια αναζωογονητική αλλαγή να ξεκινήσουμε τη μέρα μας στο καφέ πριν από τη δουλειά. Απολύτως. Μπορούμε να απολαύσουμε ένα υπέροχο φλιτζάνι καφέ και να ξεκινήσουμε τα πρωινά μας με μια θετική νότα. Ανυπομονώ για αυτό, Τζον. Ας κάνουμε σχέδια για να επισκεφτούμε το καφέ την επόμενη εβδομάδα. Ακούγεται σαν σχέδιο, Άννα. Θα έχουμε μια περιπέτεια καφέ την εβδομάδα και θα απολαύσουμε την εμπειρία. Είναι πάντα συναρπαστικό να ανακαλύπτεις νέα μέρη και να δημιουργείς αξέχαστες στιγμές. Δεν μπορώ να περιμένω. Ούτε εγώ, Άννα. Είναι τα μικρά πράγματα σαν αυτό που κάνουν τη ζωή πιο ευχάριστη και ζωντανή.
Μάθημα 13. Έχω παρατηρήσει ότι χειρίζεστε πολύ καλά τις χρονοβόρες συναντήσεις. Άννα, παρατήρησα ότι χειρίζεσαι πολύ καλά τις χρονοβόρες συναντήσεις. Πώς το κάνετε? Λοιπόν, Τζον, προσπαθώ να θέσω σαφείς στόχους πριν ξεκινήσει η συνάντηση. Αυτή είναι μια έξυπνη προσέγγιση, Άννα. Βοηθά στη διατήρηση της συζήτησης εστιασμένη και παραγωγική. Ακριβώς. Η ύπαρξη σαφούς ατζέντας και συγκεκριμένων στόχων μπορεί να αποτρέψει τις συναντήσεις να γίνουν υπερβολικά χρονοβόρες. Παρατήρησα επίσης ότι δημιουργείται ένα περιβάλλον όπου όλοι αισθάνονται άνετα να μοιράζονται τις ιδέες τους. Ναι, Τζον. Η ενθάρρυνση της ανοιχτής επικοινωνίας και της ενεργού συμμετοχής μπορούν να καταστήσουν τις συναντήσεις πιο αποτελεσματικές. Είναι εντυπωσιακό το πώς καταφέρνετε να κρατάτε όλους αφοσιωμένους και σε καλό δρόμο. Ευχαριστώ, Τζον. Πιστεύω στη δημιουργία μιας συνεργατικής ατμόσφαιρας όπου η συμβολή όλων εκτιμάται. Αυτή είναι μια υπέροχη νοοτροπία, Άννα. Προωθεί τη δημιουργικότητα και την αποτελεσματική λήψη αποφάσεων. Έμαθα επίσης να προσέχω το χρόνο και να κατευθύνω απαλά τη συνομιλία πίσω στο κύριο θέμα εάν απομακρυνθεί από το δρόμο. Αυτό είναι πολύτιμο ταλέντο, Άννα. Βοηθά στην αποφυγή περιττών εφάπτωμένων και διατηρεί τη συνάντηση εστιασμένη. Συνολικά, έχει να κάνει με την οργάνωση, την προετοιμασία και το σεβασμό του χρόνου όλων. Το βλέπω αυτό, Άννα. Η προσέγγισή σας στο χειρισμό συναντήσεων είναι αξιέπαινη και αποδίδει θετικά αποτελέσματα. Ευχαριστώ, Τζον. Πιστεύω ότι οι αποτελεσματικές συναντήσεις συμβάλλουν σε ένα πιο παραγωγικό εργασιακό περιβάλλον. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο, Άννα. Οι στρατηγικές σας είναι εμπνευσμένες και σίγουρα θα τις εφαρμόσω στις δικές μου συναντήσεις. Χαίρομαι που το ακούω αυτό, Τζον. Είμαι σίγουρος ότι θα χειριστείτε τις συναντήσεις σας με μεγάλη αποτελεσματικότητα και αποτελεσματικότητα. Ευχαριστώ για την εμπιστοσύνη σου, Άννα. Ας συνεχίσουμε να μαθαίνουμε ο ένας από τον άλλο και να δημιουργούμε επιτυχημένες συνεργασίες. Μάθημα 14. Προσπαθώ να είμαι πιο παραγωγικός και να αποφύγω την αναβλητικότητα. Άννα, προσπαθώ να είμαι πιο παραγωγική και να αποφύγω την αναβλητικότητα. Έχεις καμία συμβουλή? Σίγουρα, Τζον. Μια στρατηγική που θεωρώ χρήσιμη είναι η κατανομή των εργασιών σε μικρότερα, διαχειρίσιμα βήματα. Ακούγεται πρακτικό, Άννα. Μπορεί να κάνει τις μεγάλες εργασίες να αισθάνονται λιγότερο συντριπτικές. Ακριβώς. Εστιάζοντας σε ένα μικρό βήμα τη φορά, είναι ευκολότερο να ξεκινήσετε και να παραμείνετε παρακινημένοι. Βλέπω την αξία αυτής της προσέγγισης. Βοηθά στην αποτροπή της αναβλητικότητας από το να εισέλθει. Μια άλλη συμβουλή είναι ο καθορισμός συγκεκριμένων προθεσμιών για κάθε βήμα για να διατηρήσω τον εαυτό μου υπεύθυνο. Βγάζει νόημα, Άννα. Οι προθεσμίες μπορούν να προσφέρουν μια αίσθηση επίγοντος και να μας βοηθήσουν να παραμείνουμε στο σωστό δρόμο. Επιπλέον, προσπαθώ να εξαλείψω όσο το δυνατόν περισσότερο τους περισπασμούς ενώ εργάζομαι σε μια εργασία. Η ελαχιστοποίηση των περισπασμών είναι ζωτικής σημασίας, Άννα. Μας επιτρέπει να διατηρήσουμε την εστίαση και να εργαζόμαστε πιο αποτελεσματικά. Θεωρώ επίσης χρήσιμο να κάνω σύντομα διαλύματα μεταξύ των εργασιών για να επαναφορτίσω και να αποφύγω την εξάντληση. Τα διαλύματα είναι απαραίτητα για την παραγωγικότητα, Άννα. Μας βοηθά να διατηρήσουμε την ενέργεια και την πνευματική μας διάβγεια. Τέλος, δίνω προτεραιότητα στις εργασίες με βάση τη σημασία και τον επίγοντα χαρακτήρα τους, γεγονός που με βοηθά να παραμείνω οργανωμένος. Η ιεράρχηση είναι το κλειδί, Άννα. Διασφαλίζει ότι αντιμετωπίζουμε πρώτα τις πιο κρίσιμες εργασίες. Απολύτως, Τζον. Εφαρμόζοντας αυτές τις στρατηγικές, κατάφερα να ξεπεράσω την αναβλητικότητα και να πετύχω περισσότερα. Οι συμβουλές σου είναι πολύτιμες, Άννα. Θα τα ενσωματώσω στη ρουτίνα μου και θα δουλέψω για να είμαι πιο παραγωγικός.
Χαίρομαι που το ακούω αυτό, Τζον. Μαζί, μπορούμε να επιτύχουμε τους στόχους μας και να αξιοποιήσουμε στο έπακρο το χρόνο μας. Σίγουρα, Άννα. Ας υποστηρίξουμε ο ένας τον άλλον στο ταξίδι μας προς την παραγωγικότητα και την επιτυχία. Μάθημα 15. Υπήρξαν πρόσφατα εξελίξεις στον ιατρικό τομέα. Άννα, υπήρξαν εξελίξεις στον ιατρικό τομέα τελευταία. Ναι, Τζον. Υπήρξαν σημαντικές εξελίξεις σε διάφορους τομείς της ιατρικής. Αυτό είναι συναρπαστικό, Άννα. Μπορείτε να μου δώσετε μερικά παραδείγματα? Βεβαίως. Μια αξιοσημείωτη εξέλιξη είναι η πρόοδος στην εξατομικευμένη ιατρική και τις γενετικές θεραπείες. Η προσωποποιημένη ιατρική ακούγεται πολλά υποσχόμενη πως λειτουργεί. Περιλαμβάνει την προσαρμογή των ιατρικών θεραπείων στη συγκεκριμένη γενετική σύνθεση και χαρακτηριστικά ενός ατόμου. Αυτό είναι απίστευτο. Θα μπορούσε να φέρει επανάσταση στον τρόπο προσέγγισης της υγειονομικής περίθαλψης. Απολύτως. Έχει τη δυνατότητα να βελτιώσει τα αποτελέσματα της θεραπείας και να ελαχιστοποιήσει τις παρενέργειες. Τι γίνεται με άλλους τομείς της ιατρικής, οποιασδήποτε αξιοσημείωτες εξελίξεις? Ένας άλλος τομέας προόδου είναι στον τομέα της τεχνητής νοημοσύνης και της μηχανικής μάθησης. Πώς συμβάλλει η τεχνητή νοημοσύνη στην ιατρική? Η τεχνητή νοημοσύνη μπορεί να αναλύσει τεράστιες ποσότητες ιατρικών δεδομένων και να βοηθήσει στη διάγνωση, την πρόβλεψη και τον προγραμματισμό θεραπείας. Αυτό είναι εντυπωσιακό. Θα μπορούσε να ενισχύσει την ακρίβεια και την αποτελεσματικότητα των ιατρικών παρεμβάσεων. Οπωσδήποτε. Η τεχνητή νοημοσύνη έχει τη δυνατότητα να υποστηρίξει τους επαγγελματίες υγείας και να βελτιώσει τη φροντίδα των ασθενών. Υπάρχουν άλλες εξελίξεις που θα ήθελες να αναφέρεις, Άννα? Μια ακόμη σημαντική πρόοδος είναι στον τομέα της αναγεννητικής ιατρικής και της μηχανικής ιστών. Αυτό ακούγεται ενδιαφέρον. Πώς λειτουργεί? Οι επιστήμονες σημειώνουν πρόοδο στην ανάπτυξη ιστών και οργάνων στο εργαστήριο για σκοπούς μεταμόσχευσης. Αυτό είναι αξιοσημείωτο. Θα μπορούσε ενδεχομένως να αντιμετωπίσει την έλλειψη οργάνων δότη. Ναι, προσφέρει ελπίδα σε ασθενείς που χρειάζονται μεταμοσχεύσεις οργάνων και θα μπορούσε να φέρει επανάσταση στον τομέα. Σας ευχαριστούμε που μοιραστήκατε αυτές τις συναρπαστικές εξελίξεις, Άννα. Το μέλλον της ιατρικής φαίνεται πολλά υποσχόμενο. Είσαι ευπρόσδεκτος, Τζον. Είναι πράγματι μια συναρπαστική στιγμή και ανυπομονώ για περισσότερες εξελίξεις στον ιατρικό τομέα. Ομοίως, Άννα. Ας μείνουμε ενημερωμένοι και ας συνεχίσουμε να μαθαίνουμε για αυτές τις αξιοσημείωτες ανακαλύψεις. Μάθημα 16. Χρειάζομαι συγκεκριμένα έγγραφα για το check-in. Άννα, σχεδιάζω ένα ταξίδι. Χρειάζομαι συγκεκριμένα έγγραφα για το check-in. Ναι, Τζον. Για το check-in στα περισσότερα μέρη απαιτείται έγκυρη ταυτότητα ή διαβατήριο. Αυτό βγάζει νόημα. Θα φροντίσω να φέρω μαζί μου το διαβατήριο μου. Αυτή είναι καλή ιδέα, Τζον. Είναι πάντα καλύτερο να είστε προετοιμασμένοι και να έχετε τα απαραίτητα έγγραφα στη διάθεσή σας. Συμφωνώ, Άννα. Είναι ουσιαστικό μέρος της διαδικασίας ταξιδιού να έχετε σωστή ταυτοποίηση. Απολύτως. Εξασφαλίζει μια ομαλή εμπειρία check-in και συμμόρφωση με τους κανονισμούς. Θα ελέγξω ξανά την εγκυρότητα του διαβατηρίου μου πριν από το ταξίδι για να αποφύγω τυχόν προβλήματα. Αυτή είναι μια έξυπνη κίνηση, Τζον. Είναι απαραίτητο να έχετε έγκυρο διαβατήριο για να εισέλθετε σε άλλη χώρα. Θα κάνω επίσης μια φωτοτυπία του διαβατηρίου μου για κάθε περίπτωση. Αυτό είναι μια καλή προφύλαξη, Τζον. Μπορεί να είναι χρήσιμο σε περίπτωση απροσδόκητων καταστάσεων.
Θα κρατήσω τη φωτοτυπία σε ξεχωριστό μέρος από το διαβατήριο μου για μεγαλύτερη ασφάλεια. Αυτή είναι μια σοφή απόφαση, Τζον. Είναι σημαντικό να διατηρούμε τα ταξιδιωτικά μας έγγραφα ασφαλή. Ευχαριστώ που μου το υπενθύμησες, Άννα. Είναι σημαντικό να έχετε όλα τα απαραίτητα έγγραφα για ένα ταξίδι χωρίς προβλήματα. Είσαι ευπρόσδεκτος, Τζον. Ελπίζω να έχετε ένα φανταστικό και ομαλό ταξίδι. Το εκτιμώ αυτό, Άννα. Θα φροντίσω να έχω τα πάντα για μια ταξιδιωτική εμπειρία χωρίς ανησυχίες. Μάθημα 17. Προσπαθώ να δημιουργήσω μια ρουτίνα προπόνησης. Άννα, προσπαθώ να δημιουργήσω μια ρουτίνα προπόνησης. Οποιεσδήποτε προτάσεις για το πού να ξεκινήσετε. Λοιπόν, Τζον, ένας καλός τρόπος για να ξεκινήσετε είναι να ενσωματώσετε μερικές ασκήσεις καρδίου στη ρουτίνα σας. Ακούγεται σαν σχέδιο, Άννα. Τι είδους ασκήσεις καρδιο προτείνετε? Προτείνω να ξεκινήσετε με ένα 10 λεπτό τζόκινγκ ή έναν γρήγορο περίπατο για να αυξήσετε τον καρδιακό σας ρυθμό και να ζεστάνετε τους μυς σας. Αυτό ακούγεται εφικτό. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να κάνετε το αίμα να ρέει και να προετοιμαστείτε για την προπόνηση. Ναι, βοηθά στην αύξηση της συνολικής αντοχής και της αντοχής σας επίσης. Μετά το τζόκινγκ, πρέπει να προχωρήσω στην άρση βαρών. Ναι, η άρση βαρών είναι ένας εξαιρετικός τρόπος για να χτίσετε δύναμη και να τονώσετε τους μυς σας. Πώς πρέπει να προσεγγίσω την άρση βαρών ως αρχάριος? Ξεκινήστε με ελαφρύτερα βάρη και εστιάστε στη σωστή μορφή και τεχνική. Σταδιακά αυξήστε το βάρος καθώς αισθάνεστε πιο άνετα και σίγουροι. Αυτό βγάζει νόημα. Θα φροντίσω να δώσω προτεραιότητα στη σωστή φόρμα για να αποτρέψω τραυματισμούς. Αυτό είναι σημαντικό, Τζον. Είναι καλύτερο να σηκώνετε ελαφρύτερα βάρη με σωστή μορφή παρά να σηκώνετε βαριά βάρη με κακή μορφή. Θα το έχω κατά νου, Άννα. Η συνέπεια και η σταδιακή πρόοδος φαίνεται να είναι το κλειδί. Απολύτως, Τζον. Η συνέπεια είναι ζωτικής σημασίας για να δείτε την πρόοδο και να αποκομίσετε τα ωφέλη των προπονήσεών σας. Ευχαριστώ για τη συμβουλή, Άννα. Θα ενσωματώσω ένα 10 λεπτό τζόκινγκ και άρση βαρών στη ρουτίνα μου. Είσαι ευπρόσδεκτος, Τζον. Είμαι βέβαιος ότι θα απολαύσετε τα ωφέλη της τακτικής άσκησης και θα αισθανθείτε υπέροχα. Είμαι ενθουσιασμένος που ξεκινώ αυτό το ταξίδι γυμναστικής, Άννα. Ορίστε για ένα υγιέστερο και ισχυρότερο μέλλον. Μάθημα 18. Γνωρίζετε καλά ξενοδοχεία εκεί? Άννα, σχεδιάζω ένα ταξίδι στο Λονδίνο. Ξέρετε κανένα καλό ξενοδοχείο εκεί? Ναι, Τζον. Συνιστώ το Hilton κοντά στο κέντρο της πόλης. Ακούγεται σαν μια βολική τοποθεσία, Άννα. Τι το κάνει μια καλή επιλογή? Το Hilton είναι γνωστό για τα άνετα δωμάτια, την άριστη εξυπηρέτηση και τις βολικές ανέσεις. Αυτό ακριβώς ψάχνω. Θέλω μια άνετη και ευχάριστη διαμονή. Το Hilton προσφέρει επίσης μια ποικιλία από επιλογές για φαγητό και διαθέτει γυμναστήριο και σπα. Χαίρομαι που το ακούω. Είναι πάντα ωραίο να υπάρχουν διαθέσιμες ανέσεις μέσα στο ξενοδοχείο. Απολύτως, Τζον. Προσθέτει στη συνολική ευκολία και βελτιώνει την εμπειρία των επισκεπτών. Το Hilton βρίσκεται κοντά σε δημοφιλή αξιοθέατα στο Λονδίνο. Ναι, βρίσκεται κοντά σε πολλά διάσημα ορόσημα και αξιοθέατα, καθιστώντας το μια βολική βάση για να εξερευνήσετε την πόλη. Αυτό είναι τέλειο. Θέλω να αξιοποιήσω στο έπακρο το χρόνο μου στο Λονδίνο και να επισκεφτώ όσο το δυνατόν περισσότερα μέρη. Η διαμονή στο Hilton σίγουρα θα σας διευκολύνει να μετακινηθείτε και να εξερευνήσετε, Τζον. Ευχαριστώ για τη σύσταση, Άννα.
Θα ψάξω να κλείσω δωμάτιο στο Hilton για το ταξίδι μου. Είσαι ευπρόσδεκτος, Τζον. Είμαι σίγουρος ότι θα έχετε μια υπέροχη διαμονή και θα απολαύσετε το χρόνο σας στο Λονδίνο. Εκτιμώ τη βοήθειά σου, Άννα. Ανυπομονώ για ένα υπέροχο ταξίδι και μια άνετη διαμονή στο Hilton. Μάθημα 19. Μείνατε σε ξενοδοχείο ή νοικιάσατε ένα κατάλημα. Άννα, πρόσφατα πήγα διακοπές. Μείνατε σε ξενοδοχείο ή νοικιάσατε ένα κατάλημα. Ήταν λίγο διαφορετικά αυτή τη φορά, Τζον. Αποφάσισα να νοικιάσω ένα κατάλημα αντί να μείνω σε ξενοδοχείο. Αυτό είναι ενδιαφέρον, Άννα. Τι σας έκανε να επιλέξετε μια ενοικίαση αντί αυτού? Η ενοικίαση ενός καταλύματος μου έδωσε μια πιο σπιτική αίσθηση και την ελευθερία να μαγειρεύω τα δικά μου γεύματα. Καταλαβαίνω πόσο ελκυστικό θα ήταν αυτό, Άννα. Προσφέρει μια διαφορετική εμπειρία από τη διαμονή σε ένα ξενοδοχείο. Ναι, μου επέτρεψε να βυθιστώ στον τοπικό πολιτισμό και να νιώσω σαν προσωρινός κάτοικος της περιοχής. Βρήκατε τη διαδικασία ενοικίασης ενός καταλύματος εύκολη και βολική. Απολύτως, Τζον. Υπάρχουν πολλές διαδικτυακές πλατφόρμες που διευκολύνουν την έβρεση και την κράτηση ακινήτων ενοικίασης. Χαίρομαι που το ξέρουμε. Φαίνεται σαν μια βιώσιμη επιλογή για μελλοντικά ταξίδια. Σίγουρα είναι, Τζον. Μπορεί επίσης να είναι πιο οικονομικό, ειδικά για μεγαλύτερες διαμονές ή όταν ταξιδεύετε σε μια ομάδα. Είχατε οποιασδήποτε προκλήσεις ή μειονεκτήματα με την ενοικίαση καταλύματος? Μια πρόκληση ήταν να διασφαλίσω ότι το ενοικιαζόμενο ακίνητο ανταποκρίνεται στις προσδοκίες μου και ταιριάζει με την παρεχόμενη περιγραφή. Αυτό είναι κατανοητό. Είναι σημαντικό να κάνετε ενδελεχή έρευνα και να διαβάσετε κριτικές πριν κάνετε κράτηση. Ακριβώς, Τζον. Βοηθά να έχετε μια σαφή κατανόηση του τι να περιμένετε και να αποφύγετε τυχόν εκπλήξεις. Θα σκεφτώ να νοικιάσω ένα κατάλημα για το επόμενο ταξίδι μου, Άννα. Ακούγεται σαν μια έξυπνη κίνηση. Χαίρομαι που το ακούω αυτό, Τζον. Είμαι βέβαιος ότι θα απολαύσετε τη διαφορετική εμπειρία που προσφέρει. Σας ευχαριστούμε που μοιραστήκατε την εμπειρία σας, Άννα. Είναι πάντα χρήσιμο να εξερευνήσετε διαφορετικές επιλογές διαμονής. Είσαι ευπρόσδεκτος, Τζον. Ελπίζω να περάσετε φανταστικά στις επόμενες διακοπές σας, είτε επιλέγετε ξενοδοχείο είτε ενοικιαζόμενο κατάλημα. Το εκτιμώ αυτό, Άννα. Θα διατηρήσω τις επιλογές μου ανοιχτές και θα κάνω την καλύτερη επιλογή για τα ταξιδιωτικά μου σχέδια. Μάθημα 20. Οποιαδήποτε συναρπαστικά σχέδια ή έργα. Άννα, πώς είσαι τελευταία? Τυχόν συναρπαστικά σχέδια ή έργα? Όχι πολλά, Τζον. Πραγματικά απλά το παίρνω χαλαρά και απολαμβάνω λίγο χρόνο. Αυτό ακούγεται ωραίο, Άννα. Είναι σημαντικό να κάνετε ένα διάλειμμα και να επαναφορτίσετε μερικές φορές. Απολύτως, Τζον. Βοηθά στη διατήρηση μιας υγιούς ισορροπίας μεταξύ επαγγελματικής και προσωπικής ζωής και στην πρόληψη της εξουθένωσης. Συμφωνώ απόλυτα. Μερικές φορές, λίγη χαλάρωση μπορεί να πάει πολύ. Οπωσδήποτε. Μας επιτρέπει να αναζωογονηθούμε και να επιστρέψουμε ανανεωμένοι και πιο παραγωγικοί. Μιλώντας γι' αυτό, θα πρέπει να τα προλάβουμε σύντομα. Έχει περάσει καιρός από τότε που μιλήσαμε τελευταία φορά. Έχεις δίκιο, Τζον. Μου λείπουν οι συνομιλίες μας. Ας βρούμε μια στιγμή που να λειτουργεί και για τους δυο μας. Ακούγεται σαν σχέδιο, Άννα. Θα επικοινωνήσω μαζί σας σύντομα για να προγραμματίσω μια συνεδρία ενημέρωσης. Αυτό θα ήταν υπέροχο, Τζον. Ανυπομονώ να ακούσω για τις πρόσφατες εμπειρίες και ενημερώσεις σας. Ομοίως, Άννα. Θα είναι ωραίο να μοιραστείτε και να επανασυνδεθείτε. Φροντίστε και μιλήστε μαζί σας σύντομα. Και εσύ,
Τζον, φροντίστε και μείνετε καλά. Ανυπομονώ για τη συνομιλία μας. Μάθημα 21. Έχετε εκτελέσει ή παρουσιάσει ποτέ το έργο σας? Άννα, είδα μερικά από τα πρόσφατα έργα τέχνης σου στο διαδίκτυο. Ωραίες επιλογές. Έχετε παρουσιάσει ή παρουσιάσει ποτέ τη δουλειά σας? Ευχαριστώ, Τζον. Ναι, είχα την ευκαιρία να εκθέσω τη δουλειά μου σε μερικές τοπικές γκαλερί. Αυτό είναι φανταστικό, Άννα. Η έκθεση της δουλειάς σας πρέπει να είναι μια ικανοποιητική εμπειρία. Σίγουρα είναι, Τζον. Είναι μια ευκαιρία να παρουσιάσω την τέχνη μου και να λάβω σχόλια από άλλους. Έχετε παρουσιάσει ποτέ το έργο τέχνης σας σε ζωντανές εκδηλώσεις ή παραστάσεις? Ναι, έχω συμμετάσχει σε μερικές εκθέσεις τέχνης και ζωντανές εκδηλώσεις ζωγραφικής όπου δημιουργώ τέχνη μπροστά σε κοινό. Ακούγεται συναρπαστικό, Άννα. Η εκτέλεση της τέχνης σας πρέπει να προσθέσει μια μοναδική δυναμική στη δημιουργική διαδικασία. Απολύτως, Τζον. Μου επιτρέπει να αλληλεπιδράσω με τους θεατές και να μοιράζομαι το καλλιτεχνικό ταξίδι σε πραγματικό χρόνο. Έχετε προγραμματίσει επερχόμενες εκθέσεις ή παραστάσεις? Όχι αυτή τη στιγμή, Τζον. Έχω επικεντρωθεί περισσότερο στη δημιουργία νέων κομματιών και στην εξερεύνηση διαφορετικών τεχνικών. Αυτό ακούγεται σαν μια εξαιρετική προσέγγιση, Άννα. Είναι σημαντικό να αφιερώσετε χρόνο στην καλλιτεχνική εξερεύνηση. Συμφωνώ, Τζον. Διατηρεί τη δημιουργική διαδικασία φρέσκια και επιτρέπει την προσωπική ανάπτυξη ως καλλιτέχνης. Ανυπομονώ να δω περισσότερα από τα έργα τέχνης σας και ίσως να παρακολουθήσω μια από τις μελλοντικές σας εκθέσεις ή παραστάσεις. Ευχαριστώ, Τζον. Σίγουρα θα σας ενημερώνω για τυχόν επερχόμενες εκδηλώσεις ή παραστάσεις. Αυτό θα ήταν φανταστικό, Άννα. Συνεχίστε τη σπουδαία δουλειά και θα συνεχίσω να υποστηρίζω το καλλιτεχνικό σας ταξίδι. Εκτιμώ την υποστήριξή σου, Τζον. Σημαίνει πολλά για μένα. Ευχαριστώ. Είσαι ευπρόσδεκτη, Άννα. Είναι χαρά μου. Συνεχίστε να δημιουργείτε και να εμπνέετε άλλους με το ταλέντο σας. Μάθημα 22. Μπορούμε να επικεντρωθούμε στον προγραμματισμό δραστηριοτήτων. Άννα, ολοκληρώσαμε τις ταξιδιωτικές μας ρυθμίσεις. Οι πτήσεις και τα καταλύματα ταξινομούνται. Τώρα, μπορούμε να επικεντρωθούμε στον προγραμματισμό δραστηριοτήτων. Αυτό είναι υπέροχο, Τζον. Η ύπαρξη της εφοδιαστικής διευκολύνει τον προγραμματισμό του δρομολογίου μας. Ακριβώς, Άννα. Θα πρέπει να αξιοποιήσουμε στο έπακρο το ταξίδι μας και να εξερευνήσουμε τα καλύτερα αξιοθέατα. Υπάρχουν συγκεκριμένες δραστηριότητες ή μέρη που σας ενδιαφέρουν να επισκεφτείτε. Είμαι πρόθυμος να εξερευνήσω τον τοπικό πολιτισμό, να δοκιμάσω παραδοσιακή κουζίνα και να επισκεφθώ ιστορικά ορόσημα. Ακούγεται φανταστικό, Τζον. Μπορούμε να συμπεριλάβουμε επισκέψεις σε μουσεία, τοπικές αγορές και εμβληματικά ορόσημα στα σχέδια μας. Έχω ακούσει επίσης για μερικά όμορφα μονοπάτια πεζοπορίας και γραφικά σημεία κοντά. Θα ήταν υπέροχο να περάσετε λίγο χρόνο στη φύση. Απολύτως, Τζον. Η προσθήκη υπαίθριων δραστηριοτήτων και περιπάτων στη φύση θα φέρει μια ωραία ισορροπία στο δρομολόγιό μας. Έχετε προτάσεις για μέρη ή δραστηριότητες που πρέπει να επισκεφτείτε στην περιοχή? Προτείνω να επισκεφτείτε το τοπικό κέντρο τουριστικών πληροφοριών για προτάσεις προσαρμοσμένες στα ενδιαφέροντά μας. Θα έχουν τις καλύτερες προτάσεις. Αυτή είναι καλή ιδέα, Άννα. Θα έχουν ενημερωμένες πληροφορίες για εκδηλώσεις και αξιοθέατα. Θα πρέπει επίσης να είμαστε ευέλικτοι με τα σχέδια μας, επιτρέποντας κάποιο περιθώριο για αυθόρμητες ανακαλύψεις και τοπικές συστάσεις. Συμφωνώ απόλυτα, Άννα. Είναι πάντα συναρπαστικό να σκοντάφτεις σε κρυμμένους πολύτιμους λίθους και απροσδόκητες εμπειρίες.
Ας φροντίσουμε να αφήσουμε λίγο ελεύθερο χρόνο στο πρόγραμμά μας για προγραμμάτιστες περιπέτειες. Απολύτως, Άννα. Με αυτόν τον τρόπο, μπορούμε να ακολουθήσουμε τη ροή και να αγκαλιάσουμε πλήρως το πνεύμα του ταξιδιού μας. Ανυπομονώ πραγματικά να εξερευνήσω και να δημιουργήσω αξέχαστες αναμνήσεις μαζί, Τζον. Και εγώ, Άννα. Θα είναι ένα καταπληκτικό ταξίδι γεμάτο με νέες εμπειρίες και κοινές περιπέτειες. Ας το αξιοποιήσουμε στο έπακρο, Τζον. Ανυπομονώ να ξεκινήσω αυτήν την ταξιδιωτική περιπέτεια μαζί σας. Ομοίως, Άννα. Θα είναι ένα απίστευτο ταξίδι. Ετοιμαστείτε για μερικές αξέχαστες στιγμές. Μάθημα 23. Συνειδητοποίησα ότι χρειάζομαι νέα ρούχα. Άννα, συνειδητοποίησα ότι χρειάζομαι καινούρια ρούχα. Πάμε για ψώνια. Σίγουρα, Τζον. Τι είδους ρούχα ψάχνετε? Χρειάζομαι μερικά casual και άνετα ρούχα για καθημερινή χρήση. Τέλεια. Έχετε κάποια συγκεκριμένα χρώματα ή στυλ στο μυαλό σας? Προτιμώ ουδέτερα χρώματα όπως μαύρο, γκρι και ναυτικό. Όσον αφορά τα στυλ, μου αρέσει ένας συνδυασμός κλασικού και μοντέρνου. Αυτό είναι ένα καλό σημείο εκκίνησης, Τζον. Μπορούμε να αναζητήσουμε ευέλικτα κομμάτια που μπορούν εύκολα να αναμειχθούν και να ταιριάξουν. Απολύτως, Άννα. Θέλω να φτιάξω μια ντουλάπα που είναι κομψή και λειτουργική. Μπορούμε να ξεκινήσουμε ρίχνοντας μια ματιά σε μερικά δημοφιλή καταστήματα ρούχων στην περιοχή. Ακούγεται σαν σχέδιο, Άννα. Είμαι ανοιχτός στην εξερεύνηση διαφορετικών καταστημάτων και στη δοκιμή διαφορετικών στυλ. Είναι πάντα καλή ιδέα να δοκιμάσετε ρούχα πριν κάνετε μια αγορά. Βοηθά στη διασφάλιση της σωστής εφαρμογής. Συμφωνώ, Άννα. Η εφαρμογή είναι σημαντική τόσο για την άνεση όσο και για το στυλ. Μπορούμε επίσης να παρακολουθούμε τυχόν συνεχιζόμενες πωλήσεις ή εκπτώσεις για να αξιοποιήσουμε στο έπακρο το ταξίδι αγορών μας. Αυτή είναι μια έξυπνη προσέγγιση, Άννα. Θα μας βοηθήσει να αξιοποιήσουμε στο έπακρο τον προϋπολογισμό μας. Μην ξεχάσετε να λάβετε υπόψη τις καιρικές συνθήκες και τις εποχιακές επιλογές ενδυμάτων. Έχεις δίκιο, Άννα. Είναι σημαντικό να επιλέξετε ρούχα κατάλληλα για την τρέχουσα σεζόν. Ας κάνουμε μια λίστα με τα βασικά είδη που χρειάζεστε και να τα δώσουμε προτεραιότητα κατά τη διάρκεια των αγορών μας. Αυτή είναι καλή ιδέα, Άννα. Θα μας κρατήσει συγκεντρωμένους και οργανωμένους. Ανυπομονώ να σε βοηθήσω να βρεις μερικές υπέροχες νέες προσθήκες στην γαρνταρόμπα σου, Τζον. Ευχαριστώ, Άννα. Η βοήθειά σας και η αίσθηση της μόδας θα εκτιμηθούν πολύ. Είναι χαρά μου, Τζον. Ας κάνουμε αυτό το ταξίδι αγορών διασκεδαστικό και επιτυχημένο. Απολύτως, Άννα. Είμαι ενθουσιασμένος που θα ανανεώσω την ντουλάπα μου με τη βοήθειά σας. Ας ξεκινήσουμε. Μάθημα 24. Μόλις ξεκίνησα μια νέα δουλειά και χρειάζομαι επαγγελματικά ρούχα. Άννα, έχω μερικά συναρπαστικά νέα. Μόλις ξεκίνησα μια νέα δουλειά και χρειάζομαι επαγγελματικά ρούχα. Συγχαρητήρια, Τζον. Αυτά είναι υπέροχα νέα. Το να ντύνεσαι επαγγελματικά είναι σημαντικό για να κάνεις μια καλή εντύπωση. Ευχαριστώ, Άννα. Θέλω να βεβαιωθώ ότι έχω τη σωστή ενδυμασία για το χώρο εργασίας. Οπωσδήποτε. Έχετε ελέγξει εάν υπάρχει κώδικας ενδυμασίας ή συγκεκριμένες απαιτήσεις? Ναι, η εταιρεία ανέφερε έναν επαγγελματικό απλό ενδυματολογικό κώδικα. Έτσι, θα χρειαστώ ένα μείγμα επίσημων και ημιεπίσημων ρούχων. Αυτό είναι ένα καλό σημείο εκκίνησης, Τζον. Μπορούμε να αναζητήσουμε κομμάτια που είναι ευέλικτα και μπορούν να φορεθούν σε διαφορετικούς συνδυασμούς. Συμφωνώ, Άννα. Θέλω να έχω μερικά βασικά κομμάτια που μπορώ να συνδυάσω και να ταιριάξω για να δημιουργήσω διαφορετικά ρούχα. Τι θα λέγατε να ξεκινήσουμε αναζητώντας μερικά καλά τοποθετημένα πουκάμισα και μερικά ζευγάρια παντελόνια?
Ακούγεται σαν σχέδιο. Άννα. Μπορώ να φορέσω τα πουκάμισα με διαφορετικές γραβάτες ή να τα στρώσω με πουλόβερ ή σακάκια. Τέλεια! Μπορούμε επίσης να αναζητήσουμε ένα άνετο ζευγάρι παπούτσια που είναι κατάλληλα για το χώρο εργασίας. Ναι, ένα καλό ζευγάρι παπούτσια είναι απαραίτητο για μια επαγγελματική εμφάνιση και για να είστε άνετοι όλη την ημέρα. Μην ξεχάσετε να εξετάσετε αξεσουάρ όπως ζώνες και ένα κλασικό ρολόι χειρός για να ολοκληρώσετε το επαγγελματικό σύνολο. Έχεις δίκιο, Άννα. Αυτές οι μικρές λεπτομέρειες μπορούν να κάνουν μεγάλη διαφορά στην ολοκλήρωση της συνολικής εμφάνισης. Ας παρακολουθήσουμε επίσης τυχόν συνεχιζόμενες πωλήσεις ή εκπτώσεις για να αξιοποιήσουμε στο έπακρο το ταξίδι αγορών μας. Αυτή είναι μια έξυπνη ιδέα, Άννα. Θα με βοηθήσει να φτιάξω μια επαγγελματική ντουλάπα χωρίς να σπάσω τα χρήματα. Είμαι ενθουσιασμένος που θα σε βοηθήσω να βρεις την τέλεια επαγγελματική ενδυμασία. Τζον, θα φαίνεστε αιχμηροί και σίγουροι για τη νέα σας δουλειά. Ευχαριστώ, Άννα. Η καθοδήγηση και η τεχνογνωσία σας στη μόδα εκτιμούνται πολύ. Είναι χαρά μου, Τζον. Ας κάνουμε αυτό το ταξίδι αγορών επιτυχημένο. Ορίστε για τη νέα σας δουλειά και μια κομψή ντουλάπα. Στην υγειά σου, Άννα. Είμαι ευγνώμων που σε έχω ως συνεργάτη αγορών μου. Ας το κάνουμε να συμβεί. Μάθημα 25. Σκεφτόμουν τις επόμενες διακοπές μας. Άννα, σκεφτόμουν τις επόμενες διακοπές μας. Η Ταϊλάνδη είναι γνωστή για τις όμορφες παραλίες της, ενώ η Ιαπωνία φημίζεται για την πλούσια ιστορία της. Και οι δύο προορισμοί ακούγονται καταπληκτικοί. Τζον, έχουμε την επιλογή ανάμεσα σε χαλάρωση σε εκπληκτικές παραλίες ή βυθιστούμε σε μια συναρπαστική κουλτούρα. Αυτό είναι αλήθεια, Άννα. Η Ταϊλάνδη προσφέρει εκπληκτικά παράκτια τοπία και την ευκαιρία να χαλαρώσετε δίπλα στη θάλασσα. Φανταστείτε να περπατάτε στις παραλίες με λευκή άμμο και να απολαμβάνετε κρυστάλλινα νερά. Θα ήταν μια τέλεια τροπική απόδραση. Και η Ιαπωνία, με τους αρχαίους ναούς, την παραδοσιακή αρχιτεκτονική και τις βαθιές ιστορικές ρίζες, θα παρήχε μια μοναδική πολιτιστική εμπειρία. Ναι, Τζον. Η εξερεύνηση ιστορικών τοποθεσιών, όπως η ναή του Κιώτο ή τα αρχαία κάστρα του Τόκιο, θα ήταν μια εμπλουτισμένη περιπέτεια. Θα είχαμε την ευκαιρία να παρακολουθήσουμε παραδοσιακές τελετές τσαγιού, να επισκεφτούμε όμορφους κήπους και ακόμη και να ζήσουμε τη ζωντανή νυχτερινή ζωή. Απολύτως, Τζον. Το μείγμα παράδοσης και νεωτερικότητας της Ιαπωνίας είναι πραγματικά μαγευτικό. Από την άλλη πλευρά, στην Ταϊλάνδη, θα μπορούσαμε να βουτήξουμε στο νησί, να κολυμπήσουμε με αναπνευστήρα σε καθαρά νερά και να απολαύσουμε νόστιμη ταϊλανδέζικη Το κουζίνα. να δοκιμάσετε τοπικές λιχουδιές όπως το Pad Thai ή να απολαύσετε ένα χαλαρωτικό ταϊλανδέζικο μασάζ θα ήταν απίστευτο. Είναι μια δύσκολη απόφαση, Άννα. Και οι δύο προορισμοί προσφέρουν απίστευτες εμπειρίες και αναμνήσεις. Ίσως μπορούμε να εξετάσουμε την εποχή του χρόνου, τις προσωπικές μας προτιμήσεις και τις δραστηριότητες για τις οποίες είμαστε πιο ενθουσιασμένοι. Αυτή είναι μια καλή προσέγγιση, Άννα. Πρέπει να εξετάσουμε τι μας απηχεί περισσότερο και ευθυγραμμίζεται με τα συμφέροντά μας. Όποιο προορισμό και αν επιλέξουμε, είμαι σίγουρος ότι θα έχουμε μια αξέχαστη εμπειρία μαζί, Τζον. Συμφωνώ, Άννα. Το πιο σημαντικό είναι να περάσετε ποιοτικό χρόνο μαζί και να δημιουργήσετε μόνιμες αναμνήσεις. Ας αφιερώσουμε λίγο χρόνο για να ερευνήσουμε και να συζητήσουμε περαιτέρω. Θα λάβουμε μια τεκμηριωμένη απόφαση και θα σχεδιάσουμε απίστευτες διακοπές. Ακούγεται σαν σχέδιο, Άννα. Είμαι ενθουσιασμένος που θα εξερευνήσω αυτές τις επιλογές και να σχεδιάσω μια περιπέτεια μιας ζωής μαζί σας. Κι εγώ, Τζον. Ας πάρουμε αυτή την απόφαση και αρχίσουμε να μετράμε αντίστροφα τις ημέρες για το επόμενο καταπληκτικό ταξίδι μας. Μάθημα 26. Ζωγραφίσατε μια εικόνα. Άννα, ζωγράφιζες μια φωτογραφία. Άκουσα ότι εξερευνούσες τη δημιουργική σου πλευρά.
Όχι, Τζον, δεν έχω ζωγραφίσει καμιά ζωγραφιά. Δεν είμαι πραγματικά καλλιτεχνικός. Δεν πειράζει, Άννα. Υπάρχουν πολλοί άλλοι τρόποι έκφρασης της δημιουργικότητας. Έχετε δοκιμάσει άλλες καλλιτεχνικές δραστηριότητες? Μου αρέσει να γράφω και να φωτογραφίζω. Μου επιτρέπουν να εκφραστώ με διαφορετικούς τρόπους. Αυτό είναι υπέροχο, Άννα. Η γραφή και η φωτογραφία είναι εξαιρετικές διέξοδοι για δημιουργικότητα και αυτοέκφραση. Θεωρώ ότι το γράψιμο είναι ένας θεραπευτικός τρόπος για να μοιραστώ τις σκέψεις και τα συναισθήματά μου. Είναι εκπληκτικό το πως οι λέξεις μπορούν να ζωγραφίσουν μια εικόνα στο μυαλό του αναγνώστη. Οι δεξιότητες γραφής σας πρέπει να είναι εντυπωσιακές. Ευχαριστώ, Τζον. Προσπαθώ να μεταφέρω τις σκέψεις και τα συναισθήματά μου μέσω λέξεων. Και η φωτογραφία καταγράφει στιγμές και αφηγείται ιστορίες μέσω γραφικών. Είναι ένα ισχυρό μέσο. Σίγουρα, Τζον. Μου αρέσει να αποτυπώνω όμορφα τοπία και ειλικρινείς στιγμές με τη φωτογραφική μηχανή μου. Αυτό είναι φανταστικό, Άννα. Οι φωτογραφίες σας πρέπει να αντικατοπτρίζουν τη μοναδική σας προοπτική. Το ελπίζω, Τζον. Είναι πάντα ικανοποιητικό να αποτυπώνεις μια ξεχωριστή στιγμή ή να προκαλείς ένα συναίσθημα μέσα από μια φωτογραφία. Ακόμα κι αν η ζωγραφική δεν είναι το θέμα σας, είναι σημαντικό να εξερευνήσετε διαφορετικές δημιουργικές οδούς και να βρείτε αυτό που σας ταιριάζει. Συμφωνώ, Τζον. Ο καθένας έχει τον δικό του μοναδικό τρόπο να εκφράζεται καλλιτεχνικά. Απολύτως, Άννα. Όλα έχουν να κάνουν με την έβρεση χαράς και εκπλήρωση στη δημιουργική διαδικασία, ανεξάρτητα από το μέσο. Χαίρομαι που μπορούμε να εκτιμήσουμε και να υποστηρίξουμε τις δημιουργικές προσπάθειες του άλλου, Τζον. Και εγώ, Άννα. Είναι εμπνευσμένο να βλέπουμε πως μπορούμε να εκφραστούμε με διαφορετικούς τρόπους. Ας συνεχίσουμε να εξερευνούμε τη δημιουργικότητά μας και να ενθαρρύνουμε ο ένας τον άλλον στην πορεία. Σίγουρα, Άννα. Ας αγκαλιάσουμε τα ατομικά μας καλλιτεχνικά ταξίδια και να βρούμε εκπλήρωση στις δημιουργικές μας αναζητήσεις. Μάθημα 27. Έχετε πάει ποτέ στις Μαλδίβες? Άννα, έχεις πάει ποτέ στις Μαλδίβες? Έχω ακούσει ότι έχει παρθένα νερά και παραλίες με λευκή άμμο. Όχι, Τζον, δεν έχω πάει ακόμα εκεί, αλλά είναι σίγουρα στη λίστα με τα ταξίδια μου. Έχω δει φωτογραφίες και τα τυρκουάζ νερά και η λευκή άμμο σε σκόνη φαίνονται απολύτως εκπληκτικά. Ακούγεται σαν τροπικός παράδεισος, Τζον. Μπορώ να φανταστώ πόσο χαλαρωτικό και όμορφο πρέπει να είναι. Μάλιστα, Άννα. Οι Μαλδίβες είναι γνωστές για την εκπληκτική φυσική ομορφιά και τα πολυτελή θέρετρα. Έχω ακούσει ότι ο υποβρύχιος κόσμος εκεί είναι επίσης απίστευτος, με ζωντανούς κοραλιογενείς υφάλους και ποικίλη θαλάσσια ζωή. Σωστά, Άννα. Η κολύμβηση με αναπνευστήρα ή η κατάδυση στις Μαλδίβες θα ήταν ένα όνειρο που έγινε πραγματικότητα για τους λάτρεις της φύσης. Και φανταστείτε να χαλαρώνετε στην παραλία, να αισθάνεστε τη μαλακή άμμο ανάμεσα στα δάχτυλα των ποδιών σας και να απολαμβάνετε τον ήλιο. Είναι ένας τέλειος προορισμός για χαλάρωση και απόλαυση της γαλήνης της φύσης, μακριά από τη φασαρία. Μπορώ ήδη να φανταστώ τον εαυτό μου πίνοντας ένα δροσιστικό ποτό θαυμάζοντας τη γραφική θέα. Και κάνοντας χαλαρές βόλτες κατά μήκος της ακτογραμμής, ακούγοντας τον απαλό ήχο των κυμάτων. Σίγουρα θα πρέπει να σχεδιάσουμε ένα ταξίδι εκεί κάποια μέρα, Τζον. Θα ήταν μια αξέχαστη εμπειρία. Συμφωνώ, Άννα. Ας κάνουμε στόχο να επισκεφτούμε τις Μαλδίβες και να δημιουργήσουμε αναμνήσεις σε αυτόν τον τροπικό παράδεισο. Ανυπομονώ να έρθει αυτή η μέρα, Τζον. Θα είναι ονειρεμένες διακοπές και για τους δυο μας. Απολύτως, Άννα. Ακολουθεί η μελλοντική περιπέτεια της εξερεύνησης των παρθένων νερών και των παραλιών με λευκή άμμο των Μαλδίβων. Μάθημα 28.
η διαχείριση του στρες μπορεί να είναι ένας αγώνας για πολλούς από εμάς. Άννα, η διαχείριση του άγχους μπορεί να είναι ένας αγώνας για πολλούς από εμάς. Τι κάνατε για να το διαχειριστείτε? Λοιπόν, Τζον, έχω δοκιμάσει μερικά διαφορετικά πράγματα. Ένα πράγμα που με βοηθά είναι η εξάσκηση της προσοχής και του διαλογισμού. Αυτό είναι υπέροχο, Άννα. Το να αφιερώσετε χρόνο για να είστε παρόντες και να εστιάσετε στην παρούσα στιγμή μπορεί σίγουρα να μειώσει το άγχος. Ναι, μου επιτρέπει να ηρεμήσω το μυαλό μου και να βρω κάποια εσωτερική ηρεμία μέσα στο χάος. Δοκιμάζω ασκήσεις βαθιάς αναπνοής όταν αισθάνομαι συγκλονισμένος. Με βοηθά να χαλαρώσω και να ανακτήσω τη σαφήνεια. Η βαθιά αναπνοή είναι μια απλή αλλά αποτελεσματική τεχνική. Τζον, είναι εκπληκτικό το πως κάτι τόσο βασικό μπορεί να έχει θετικό αντίκτυπο. Απολύτως, Άννα. Ένα άλλο πράγμα που κάνω είναι να ασχολούμαι με τακτική σωματική άσκηση, όπως να τρέχω ή να κάνω γιόγκα. Η άσκηση είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να απελευθερώσετε την ένταση και να ενισχύσετε τις ενδορφίνες, αυτές τις ορμόνες που αισθάνονται καλά. Πραγματικά το κάνει, Άννα. Νιώθω μια αίσθηση ολοκλήρωσης και ένα κύμα θετικότητας μετά από μια καλή προπόνηση. Καταβάλω επίσης μια προσπάθεια να δώσω προτεραιότητα στην αυτοφροντίδα και τη χαλάρωση. Το να παίρνω χρόνο για τον εαυτό μου και να κάνω πράγματα που μου αρέσουν με βοηθά να επαναφορτήσω. Αυτό είναι σημαντικό, Άννα. Πρέπει να φροντίσουμε τον εαυτό μας για να μπορέσουμε να χειριστούμε καλύτερα το άγχος. Σίγουρα, Τζον, και η συζήτηση με τους αγαπημένους μου και η αναζήτηση υποστήριξης όταν χρειαζόταν ήταν καθοριστική για μένα. Είναι απαραίτητο να έχεις ένα σύστημα υποστήριξης, Άννα. Η κοινή χρήση των σκέψεων και των συναισθημάτων μας μπορεί να προσφέρει άνεση και προοπτική. Ακριβώς, Τζον. Είναι καθησυχαστικό να γνωρίζουμε ότι δεν είμαστε μόνοι στους αγώνες μας. Είμαστε όλοι μαζί σε αυτό, Άννα. Είναι ενθαρρυντικό να βλέπουμε πως μπορούμε να βρούμε τρόπους για να διαχειριστούμε το άγχος και να φροντίσουμε τον εαυτό μας. Απολύτως, Τζον. Με το να είμαστε προληπτικοί και να διερευνήσουμε διαφορετικές τεχνικές, μπορούμε να αναπτύξουμε αποτελεσματικές στρατηγικές για τη διαχείριση του στρες. Ας συνεχίσουμε να δίνουμε προτεραιότητα στην ευημερία μας και να υποστηρίζουμε ο ένας τον άλλον σε αυτό το ταξίδι, Άννα. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο, Τζον. Εδώ είναι να βρείτε ισορροπία και να διαχειριστείτε το άγχος με έναν υγιή και βιώσιμο τρόπο. Μάθημα 29. Ανυπομονώ να ξεκινήσουν οι διακοπές μας. Άννα, με όλα αυτά τα σχέδια που κάναμε, ανυπομονώ να ξεκινήσουν οι διακοπές μας. Νιώθω το ίδιο, Τζον. Θα είναι μια συναρπαστική και αξέχαστη απόδραση. Απολύτως, Άννα. Ανυπομονώ να εξερευνήσω νέα μέρη και να δημιουργήσω υπέροχες αναμνήσεις μαζί. Κι εγώ, Τζον. Μπορώ ήδη να φανταστώ τις περιπέτειες που θα έχουμε και τις εμπειρίες που θα μοιραστούμε. Θα είναι ένα αναζωογονητικό διάλειμμα από τις καθημερινές μας ρουτίνες και μια ευκαιρία να επαναφορτήσουμε. Και το καλύτερο είναι ότι θα έχουμε Τζον, συντροφιά το ο να ένας του άλλου σε όλο από το την κανονική ταξίδι. μας ζωή και να βυθιστούμε σε νέο περιβάλλον θα είναι αναζωογονητικό. Αυτό είναι που το κάνει ακόμα πιο ξεχωριστό. Τζον, το να σε έχω δίπλα μου κάνει κάθε εμπειρία πιο ουσιαστική. Ομοίως, Άννα. Είμαστε μια υπέροχη ομάδα και είμαι ευγνώμων που σας έχω ως σύντροφο ταξιδιού μου. Ευχαριστώ, Τζον. Αισθάνομαι με τον ίδιο τρόπο. Μαζί, θα κάνουμε αυτές τις διακοπές πραγματικά αξέχαστες. Ας μετρήσουμε λοιπόν τις μέρες, Άννα, και να ετοιμαστούμε για μια απίστευτη περιπέτεια. Απολύτως, Τζον. Ο χρόνος θα περάσει και πριν το καταλάβουμε, θα ξεκινήσουμε τις πολυαναμενόμενες διακοπές μας. Ορίστε η προσμονή και ο ενθουσιασμός που συσσωρεύονται. Άννα, οι διακοπές μας θα είναι καταπληκτικές. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο, Τζον. Ας το αξιοποιήσουμε στο έπακρο και να απολαύσουμε κάθε στιγμή. Μάθημα 30.
Ήταν λογικές και οι τιμές. Άννα, ανέφερες ότι πήγες για ψώνια νωρίτερα. Ήταν λογικές και οι τιμές. Ναι, Τζον. Ήμουν ευχάριστα έκπληκτος από τις τιμές. Ήταν αρκετά λογική. Χαίρομαι που το ξέρω, Άννα. Είναι πάντα ωραίο όταν μπορούμε να βρούμε καλές προσφορές και να μην σπάσουμε τα χρήματα. Απολύτως. Τζον. Κάνει την εμπειρία αγορών ακόμα πιο ευχάριστη όταν νιώθουμε ότι παίρνουμε αξία για τα χρήματά μας. Συμφωνώ, Άννα. Είναι σημαντικό να βρεθεί μια ισορροπία μεταξύ ποιότητας και προσιτής τιμής. Και πρέπει να πω, οι πωλήσεις και οι εκπτώσεις σίγουρα βοήθησαν στην επίτευξη εξαιρετικών ευκαιριών. Αυτό είναι ένα μπόνους, Άννα. Η αξιοποίηση των πωλήσεων και των εκπτώσεων μπορεί να μας εξοικονομήσει επιπλέον χρήματα. Φρόντισα να συγκρίνω τις τιμές και να αναζητήσω τις καλύτερες προσφορές πριν κάνω αγορές. Έξυπνη κίνηση, Άννα. Είναι πάντα σοφό να κάνετε κάποια έρευνα και να ψωνίζετε για τις καλύτερες τιμές. Ναι, Τζον. Ήθελα να βεβαιωθώ ότι έπαιρνα μια δίκαιη τιμή για τα αντικείμενα που ήθελα να αγοράσω. Ακούγεται σαν να είχες επιτυχία, Άννα. Η έβρεση λογικών τιμών και καλών ευκαιριών είναι μια κερδοφόρα κατάσταση. Χαίρομαι που βρήκα αυτό που χρειαζόμουν χωρίς να ξοδέψω πάρα πολλά, Τζον. Είναι ένα ικανοποιητικό συναίσθημα, Άννα. Μπορούμε να απολαύσουμε τις αγορές μας γνωρίζοντας ότι κάναμε έξυπνες επιλογές. Σίγουρα, Τζον. Έχει να κάνει με το να είσαι έξυπνος αγοραστής και να παίρνεις τεκμηριωμένες αποφάσεις. Μπράβο, Άννα. Το ταξίδι αγορών σας φαίνεται να ήταν καρποφόρο με περισσότερους από έναν τρόπους. Ευχαριστώ, Τζον. Είμαι ευχαριστημένος με το πώς αποδείχθηκε. Ήταν μια επιτυχημένη και φιλική προς τον προϋπολογισμό εμπειρία αγορών. Αυτό είναι φανταστικό, Άννα. Εδώ θα βρείτε λογικές τιμές και εξαιρετικές προσφορές κάθε φορά που πηγαίνουμε για ψώνια.